Ενδία τίκτικτ πάντες εγίγνωσκον τη Δημήτριος είναι Αριστίδου να είναι ερεδόκιμος. Χίτονες, εκ, της μικρής, εσίας. Πικί χέρματα και ναι κατενιαυτόν, μνία έντος δημοσίης λόγης. Περδίο δεείς εγίγνωσκεν, δεν τι ελ τους άουτος, εν ερέλ τους, πογράφων, συμβόλαια μεγάλων ταλάντων, μίαν σπέραν. Δικατέστησε τη ακλέθρατιάς, ουεκίας εν ετράφη. Και ο μόνον τούτο, έλα και κατέλειπετος γονεσινάτου, στρώμν παλαιάννα, να παύσονται που βούλονται, έπε, μηδιά σας, πλην γεώκ σαφικωμένοι στις χάρτς εστός φθαλμούς. Στρώμν τετριμένη, κονιωδής, ταπεινωτική. Πάτρε Αριστίδης, οδεν έπεν. Μη τυρθάλια όδιάτη, έλτε εκείνην. Λάτε εκείνην την νύκτα, επιράθησαν ατέν τακτοποίησε. Και τι φάσμα εσχίστη. Τι είπες εν χαμέ. Οκί ξαν ελατήρια, οκίαν έριον παλαιών. Ζαν δραχμέ, πολλέ, πλήστον. Ελατού εργύριον οκ, γιαν του πλέον εκπληκτικών. Ελατού αντός καταστρεπτικών. Εν υπερεσίμενεν, εσύν Ιωέγι. Επιλανθάνονται της επλήρωσε τα πρώτα των εποδήματα. Εσύν πατέρες ως ήγωση πλέον του δέοντος, και εσύν υποφάσεις άπε, μεταβάλλουσι την πορείαν ούλης της οκογενείας, τε ουριξιοπρέπεια εγείρεται. Κανφαία, συφράμαλα, φυζαναφαία, δισεσεύτη εν φυζε ένιχη, και βούλη υπόμνησιν να ατός τίμς πλέον. Εγγράφου, να λαμβάνες τούτο το μήνυμα κατά ψαν βδομάδα. Γράφε εν το σχολείς. Θέλω καλέσε τον πατέρα, μητέρα, πάπων, μάμιν μου. Χρόνος ουδένα περιμένει. Ήλιος ίος. Της στάτικης, είσαι πορεύετο, θερμός διστής, θηρίδος της οικίας. Φωτίζον τα τετριμένα, λίθινα δάπεδα, αλιάφ. Πάτρε Αριστίδης αθετοδεί των ιδίων αωτοχείρων προτριάκοντα. Έτον. Εις μζέιονου ερτίος ενεγμένου, ενέπλησε την έρα εν ορμή τερθάλια, ετακτοποίητος ερτούς εν φαντεουγή. Περεκληρονόμησεν η μπότης, μήτρας άτους. Εν πρωία γαλινή, λίαν γαλινή. Ία. Δημήτριος, τραπέζης αϊπέι. Δημήτριος, τραπέζης, ία, να. Ατός, υπεποίητο, τρα, ία. Δημήτριος, τρα, μόλις δεκαετής. Διήγαγε την χέρα άουτου επί της Λίας Επιφανίας, έσπερ επτόμενος μνήμης. Κίνη γεωίκια, ο καν μόνον το χ. Η λαπούσαρα επιπλέον εργαζομένη, είπε των Λίων. Πεν σκέχος πεπραμένων, ψασιοπήρα θυσία. Εδεστία νέα, ερώτησεν η Θάλια φων Μαλακέ. Ω, με μέλη το σούτον οσόν το βλέπειν σε τι ενθάδε, υπεκρίθη με ειναι Αριστίδης με το εμίσεως μηδιάματος. Νεκίνγκ τι ακέρ, υφ, η ντάικ, ή ζάτα ούστερες, ήχος ποδημάτων, δαπανήρων, ιντύχησεν εν τι διαδρόμο. Κι με Δημήτριος εφάνει μετά, χιτονός έψεγος, καί γραμματείου έντυχηρή. Οκ ήβλεψε τιεν τράπεζαν. Οκ ήβλεψε τεν ονών. Ήβλεψε τε ρολόγιον. Πάτερ, μητέρ, δε μες περιτίνο σημαντικό λαλέν, επενώ καθίσας. Θάλια, εσημείωσε των τόνων. Οκ κονατήσεις, τέντεν αγγελία. Δελονδε, τεκνών, κάθου. Ερτιοτένων επίησα, προσέφερεν ατί. Δημήτριος εκκίνησε την κεφαλήν. Οκ, χόπολν χρόνων. Βέλον μόνον λέγειν ότι επεσκόπουν τίνα σχέδια. Ο οικία αδύνατο χρησιμεύειν βέλτιον. Να Αριστίδης ανέβλεψε βραδέως. Χρησιμεύειν βέλτιον. Επανέλαβε μετά γαλήνης. Ναι. Ένα κενήσε ατίν. Ένα νεώσε. Ένα και αποδώστε. Έστι περιοχού. Της έπε πολ ήξισε τεν ερξίαν. Σιόπ είπεσεν βάρεα έπε την οικίαν. Θάλια έστε το μικρον κόμπον έντε γάστρι. Λεπειράθη μηδίν. Ελάφτη έστιν δα οικία ημών, Δημήτριε. Νθάδε ετράφης. Αυτός σαν εστέναξεν ανυπομόνος. Ακριβώς. Δικαιρός έστι περί μιζώνων πραγμάτων σκέπτεστε. Ω δυνάμεθα μένειν προσδεδεμένοι τα παρελθόντι. Η Αριστίδης εκράτησε την κύλικα στερεές. Άτι τη οικία τι εντίτε μου νόματι εστίν, επεφών γαλήν, σχεδόν διαφόρος. Δημήτριος. Άτον ήβλεψε, το πρώτον εστός, φθαλμούς. Τι δήλθεν δίτης, εκφράσεως άτου. Δυσφορία, άκπληξης. Τούτο μικρόν γραφειοκρατικόν ζήτημα μόνον εστίν, πάτερ. Μικρόν ζήτημα ενόησεν νου Αριστίδης. Και γέκεν η γε πρώτη αγάς. Τσι. Δημήτριος ευάδισεν πράς την θύραν. Τη νύκτα επανοίξω. Ουνάγκη έστιν νήμεν υποφάσεις λαβέν.
Θάλια ημίνεν βλέπουσα την θύραν κλειωμένην. Η Αριστίδης αμήνεν σιωπήλος, λίγα δευτερόλεπτα πλέον, παρατήραν πέσιλος εφώτιζεν, παλέν εικόνα, επί του τείχου. Δημήτριος πας νιγκαλιάζον άουτον μετά, απερηφανίας. «Νομίζεις ότι υπερβάλλει?» ρώτησεν η Θάλια φωνέ χαμήλ. Αριστίδης οκ απεκρίθη εωθής. Ήβλεψε την εικόνα υπήτα την θύραν. «Οχα περβάλλει, έπεν τέλος, λογίζεται. Πίτι, ο νόσο οκέτη, εδεύει ή αμίος. Και ενώ το ρολόγιον εσήμενεν 8 και 15, ο δεδές εκ των 2 εγίγνωσκεν. Τι αυτή έννε τελευταία γαλήνε πρωία, εν τι εδί αυτον οική, διότι εκείνην την νύκτα τη μεταβαλήσετε εγεστόν άγωνα. Τράπεζα τεν στρωμένη, σκαταπέσαν Κυριακήν. Θάλια επαρασκευάκι ψάρια και ασπρία, το εγαπημένον άδεσμα του Δημητρίου ούπε παιδιώθεν. Ο μικρό ηλίχνη, όσα τι ίνυπτεν, εν σορτάς εφωτίζοντο μαλακός, πυρώμενη διδώνε ασθησίν, σόρτης εν οδέης εφαίνετο μερίζεσθε. Φαΐδρα αλθε πρώτη μετά μύρου δαπανήρου και με τρίτου μηδιάματος. Σφιλόξενος τι έστιν άτισο εκεία, σχολιάσας ευλέψεν πέριξ. Και περόφ, θαλμό αότης οκ, ανέφερον νοσταλγίαν ουλά αρεξιολόγησιν. Δημήτριος ίζηλθεν, υπίστεν, οκ, εφερούμενος, τεϊμάτιον. Τρέιν, Αριστίδης, παρετήρησε την λεπτομέρειαν. Η ζέσα τούο, ξτάνετο ενέτον έκε, οχ, σπριν. Κατά τα πρώτα λεπτά ελάλουν περί εσημάντων. Της κινήσεως, περικαίνες επιβόλης, του καιρού. Θάλια επιράθη πλήρουν πασάν σιωπεν μετέ μικρών ερωτήσεων. Λι φέδρα νεθέα. Ελιθώς θέλομεν περί τίνος σημαντικού λαλέν, επεν εν κατέθετε την τρίεναν μέτε προσοχής. Δημήτριος επεσκόπησε εοκαιρίας επεκτάσεως. Σλία Αριστίδης, ο κι, επεκρίθη. Επερίμενεν. Αθάτη ιδιοκτησία, συνέχισε. Δημήτριος που χρησιμοποιείται. Δύνατο εποδώστε εοκόλος δίθ εξιολόγου πόσο. Δι τούτου ουδυνάμεθα επιβαλέστε μίζωνα ανάπτυξην. Θάλια, έσθετο, άτι τα γιάσπρια, εγίνοντο πικρά. Πολεντιόν, οικίαν νήμων, ρώτησεν βραδέως. Ιω Δημήτριος νεστέναξεν. Μητέρ, ο κέτι δέστε το σου των χώρων. Δύνατε μετάβνε εσοκίαν μικροτέραν και εκολοτέραν. Η Αριστίδης εστήριξεν τος γόνασά του επί της τραπέζης. Και εσάδι, επεφάσισας τούτο διέμψ. Φέδρα παρενέβη μαλακός ουλάστερευες. Ο κουέστην ουπόφασης ου προκαταμέλετος. Δι, ελαλήσαμεν μετά άγορας του γες. Αχόμεν μάλιστα και η προκαταρκτήκνεν πρότασιν. Σιόψ, είπεσεν σλήθος. Τούτο τάνε η εμεταβολή. Όκι γένε δέα, εν σχέδιον. Θάλια άβλεψε τον ιένατες προσδοκόσα άλεος. Μόνον ονυπομονησίαν έμπρεν. Μόνον δε τυπίκος καταρτίσε τα γραφειοκρατικά ζητήματα, προσέθεσεν άλφ Δημήτριος. Πάτερ, ανάγκη έστιν να απογράψε στην άγγραφα ταύτην την βδομάδα. Η Αριστίδης συνήνωσε τα σχέρας. Οκ γύρε την φωνήν. Τι ακρίβς πογράψε. Διάνδη την πώλησιν. Τούτο λογικόν έστιν. Η Αριστίδης εκράτησε ταν βλέμμα του ηχού άτου. Λογίκαν γνώτο έρωτοσε πρώτον. Φαΐδρα άσφιγξε τα χείλη. Ω θέλομεν έριν, μόνον υποτελεσματικότητα. Λιαριστίδης κατέθεσε την τρίεναν. Υποτελεσματικότης, σενεύ σεβασμού, οκ, εστιν πρόοδος. Δημήτριος ο κλίνεν, εστε πρόσθεν. Πάτερ μ πει τούτο χαλεπών. Δι επεβαλόμην λογιζόμενος επί της οεκίας ταύτης. Ο κίνη ή φράσης εμείνεν γεροβατόσα. Λογιζόμενος επί της οεκίας ταύτης. Η Αριστίδης ενόησεν τι εν εκείνη τη κέρλ. Η φατίον ιδιά του, αυτού διεποίησε χρηματοοικονομικάς κινήσεις, βάσει τίνος υπερ οκ εν διά του. Θάλιαστε το τον αέρα βαρύ. Δημήτριε, διπέσχου τι υπερόδη να σε βεβαιώσε, ρώτησεν φων σχεδόν τρεμούσι. Δημήτριος ο χοκ υπεκρίθη εωθής. Φαΐδρα έβλεψε το γραμματέο ναότης. Μόνον χράζομεν τις υπογραφές σου, επέμεινε ναότης τέλος. Αριστίδης, σαν εκλήθιες την καθέδραν. Σκέψομαι, Δημήτριος σαν έστι υποτόμος. Οκο όστι πολ το σκέπτεστε. Βάδισεν πρες την θύραν, πράτου έξελθεν, έστρεψε μόλις την κεφαλήν. Άριον κομίσω τα γράφα. Θύρα εκλείστη μετά πλείονον δυνάμεως του δέοντος. Θάλια αμήνεν ακίνητος. Αριστίδη, τι ποιήσομεν. Άωτος έβλεψε την τράπεζαν, η πίτα των ντοχών, πίτα την στέγην.
εν άτος επεποίητο. Περιμενόμεν, επεκρίθη μετά Γαλήνης. Ενίοτε ήλις πεύδον η Μαρτάνη. Και εν άλλο ελιχνή κατεναλίσκοντο βραδέως, ο δέδες εγίγνωσκεν τι ύπλα Δημήτριος έδι προελήληθεν πλέον του ίσον ενόμιζον. Πολ πλέον, Δημήτριος δλέθεν την τετάρτην ζάραν, έκρυβς ζυπογράφων συμβόλαια μεγάλων ταλάντων. Φερέν από τον βραχίωνα άτου μαύρων φάκελων και άκφρασιν πομόνες βεβιασμένης. Η Αριστίδισσα τον επερίμενεν καθήμενος εν τίαλε. Ο κένος νοστάφτην την φοράν μόνον σιωπή. Να δάδε η συνδιαγράφα, επένβα Δημήτριος εκτείνων την φάκελον επί την τράπεζαν. Στην το πλούν ιργών. Θάλια παρετήρη υπό της οικίας, ποξιρένουσα της χέρας άτες επί της ποδιάς. Η Αριστίδης άλαβε τη αϊγράφα, αηβιάστος. Ο δάκτυλιά του διήλθον ψαν σελίδα μετά μεθοδίκης Γαλήνης. Δημήτριος έβλεπε το ρολόγιον κατά απεν λίγων δευτερόλεπτων. «Είναι αγνός πλέν», ρώτησεν με τι έλαφρες είναι υπομονησίας. «Πάντοτε αναγιγνώσκω περπογράφω, υπεκρίθη υβρό, Αριστίδισσο και να βλέψας». Φαΐδρα εφάνη απίστεν του Δημητρίου, επιστηρίζουσα διακριτικούς την χείρα ατής επί του ντμουατό. Στην μόνον βία, να επιταχύνεται αργών, προσέθεσε να τη μετού διπλωματικό τόνου. Να Δημήτριος ικλεισετά εν φάκελον. «Όχ, πογράψω σήμερον». Δημήτριος η εξέπνευσεν ή ισχυρός. «Πάτερ, τούτο ο κοεστή παιχνίδι. Ο δεδ, ή ο κία μου. Λέξεις έμεινεν, ή εροβατούσα, ή ο κία μου. Ή ο Δημήτριος έσφιγξε την γνάθον. Έντε, πει αουτοχαλεπών, εάν θέλς. Ανέστη εποτόμος και ευάδισεν προς την θύραν. Πράτου έξελθεν εδώκεν σήμεων δίων, έργατεσό, επερίμενον ήξο παρά αμάξε. Ινάβατε εκένο, εκέλευσεν. Θάλια συνήγαγε τα σφρίστε έδεν ή τη κατέφερον στρώμνων παλαιάν, μεμολισμένην, περιελτυγμένην εν διαφανέ πλαστική. «Τι έστι τούτο?» ρώτησεν. Δημήτριος επόμισε, στρώμν νο και τη χρώμεθα. Νόησα τι εσως χρέζει τεάτους. Ο αν μείνατε ενθάδε το σου των χρόνων, φράσεις έχεν ακμήν. Θάλια χέστετο δίνειν ταπεινώσεως. Η Αριστίδης ημίνεν οικίνητος. Όκε χραζόμεν ελεημοσύνης, επένατος μετά Γαλήνης. Όκε έστιν ελεημοσύνη, ήλα πρακτικότης, πεκρίθη ήλ Δημήτριος μετά ημίσεως, μη διάματος, ούπερ όκ, έφτασεν έστος, έφθαλμος άτου. Ο εργάτε κατέλειπον τεν στρώμνεν μες τα όλ. Κόνιζε γέρθιες του νέρα. Τι Δημήτριος, επερικάλυψε τον χείτονα άτου. Σκέψε καλός, άθριον επανοίξω. Πορεύθη πρέστριν θύραν, λαπρά του διάβνε ατίν. Έβλεψε πέριξ μετά, τέρας εκφράσεως. Ο νοσταλγίας. Ιξιολογήσεως, σπέρο κέτι εν όκος, μόνον κτάμα. Τε έθεμάξα. Απεχώρησεν ευθεσιόπν βαρυτέρα τις στρώμνες. Θάλια άουτεν έβλεψε μέτε λύπης. Διτήν ποιήσει τη τιούτο. Η Αριστίδης ευάδισεν βραδέως προς τον καταλελειμμένον εντικείμενον. Διήγαγε τήν χέρα άουτου έπι του τραχαίους εφάσματος. Διότι νομίζει ότι ο κέτι ενίκομεν ένθαδε. Θάλια εκάθητο, των θρόνων. Ποίησε με ασθάνεσθε εκτοπισμένην. Αριστίδης. Παρετήρησε την στρώμνεν στίγμνεν πλοίο του δέοντος. Με υπότιμεξ. Υποκαλύπτει της στενομίζει ότι ένικησεν. Θάλια. Θάλια οκ, ενόησε τελέως την φράσιν. Λεκίνην την νύκτα, ένα έπειροντο, μετακίνησε την στρώμνενες στέρων δωμάτιων. Εσημείωσαν τι ηλόκοτον. Εν βαρύτερον του κανονικού. Πολς βαρύτερον. Και τεάτο εστήριξαν προς τόντοχον. Ταχος έμβλησεν τύχησεν, έσωθεν. Σπερτίστερεν έκρουσε του ξύλων. Αριστίδης και η Θάλια αλλήλους έβλεψαν. Όκ εν ήχος ελαττηρίων εν υλωτή. Και εν εκίντη ακέρο, ξώ, κλειδοποίως εστάθμευσε την τρίκυκλον ατού πρώτης οικίας. Τι μεταλλυχώς χος του τρυπάνου, διέκοψε την γαλήνην του δείπνου. Θάλια, αν εφε πρώτη εφε, διακύψασα δι της θηρίδος. Κλειδοποίως δι εργάζετο έπι της κυρίας θύρας. Η Αριστίδης εψιθύρισεν, ασθανόμενος ψύχος, ούπερ όκ ένω που του καιρού. Αριστίδης εξήλθεν, έσταν πρόδομον, μέτα στερεού βήματος. «Τι πιέειτε?» ερώτησεν τουν έντρα. Κλειδοποίες οπέφυγεν βλέπει να το την εωθέως. Μισθώθην, να ηλάξω τα κλέθρα κύριε. Τις σε εμισθώσατο. Σε σπόκρισης,
Μαύρη θμάξα εστάθμευσεν πρώτης ο οικίας. Δημήτριος κατέβη ευιάστος. Βο. Θάλια, θάλια, βούτη βο κόσμος ήκλινεν έλαφρος. Τέκνον. Τι σημαίνει τούτο? Ρώτησεν πυρωμένη διατηρσέ την ψυχραιμία ναουτές. Δημήτριος, συνήνωσε το σβραχίον ασάτου. Σημαίνει ήτι χρέζομεν τάξεως. Αν μη συνεργάσιστε, εφίλο προστατευσέ τνέμνε υπηβολήν. Πιβολήν. Η Αριστίδης ατότην ήβλεψε με του γαλήνης, της εξέπλητεν. Πρόστατεσέ εποτίνος. Υπολογίστων upοφάσεων ουπεκρίθη βου Δημήτριος. Πάτερ, άτι ήθια διοκτησία μέρος έστιν χρηματοοικονομικό σχεδίου. Ω δύναμε επιτρέψε ευεβαιότητα. Θάλια δω και να βέμα εστώ πρόσθεν. Άτι έστιν οκία ημεν. Δημήτριος εκκίνησε την κεφαλήν. Νόμικους εστίν ζήτημα χρόνου. Φράσεις είπεσεντ καταδίκη. Τιν στουν γειτόνων, διπαρετήρουν ιουπ της ουδού. Ψιθυρισμό διακριτική, βλέμματα ανήσυχα. Αριστίδης, εσημείωσε ψαν ψιθυρισμών, οκε εξασχήνης ουλέκ μνήμης. Τριάκοντα ατιζών ενθάδε, βοηθών ψιν εκείνιστος, γείτοσιν ούτε εχρέζοντο. Δημήτριος ουπέγραψε νάι γράφων και ατό αιδοκέν τα εκλειδοπή. Τελείωσον τα εργών. Κύλε, χως του μετάλλου εγκαθιστομένου, εν ιουριστικός. Τελφ, κλειδοπίος ο σπελθέν, λο Δημήτριος, εξέτεινε την χέρα οτό μέτε μικρού κληθρού, δίναστε μέμενε ταύτην την νύκτα. Αλλιών χράζω τνοικίαν ελευθέραν. Θάλια απεχώρησεν έσπερ άλαβεν η ώρα τον ιάπισμα. Λευθέραν. Δι, η εσύν αγόραστα οι ενδιαφερόμενοι, προσέθεσεν βλάλη Δημήτριος η προπαθός. Τούτο τεντό η αληθινόν κτύπημα. Ο κου κάνεις πυλή, κάνεις πριξής. Ελανείς πρις τίδης αδόκεν βήμα, πρόστανης ενατού. Πίνα δευτερόλεπτον, Δημήτριος ενόμισεν τη μέλη εκραγνέ. Λοκ, επραξέν. Δι, μπέγραψα στη βάση ταύτης της οκίας. Ηρώτησεν η Βεριστίδης φων χαμηλέ. Δημήτριος εκράτησε τον βλέμμα αντίδρον. Τούτο οκ εστίν έργον σου. Υπόκρισης δον άρκωσα. Η Αριστίδης επένευσεν βραδέως. Ενώ, θάλια τον άβλεψε συγκεχημένη δι την γαλήνην άτο. Όδεν ποιήσεις εψιθύρισεν άτι. Η Αριστίδης άλαβε το κλέθρον εκ της χειρός του ηχού ατού. Να νιέ δηλών τι. Επεκρίθη μετά τ' μαλακότητος. Δημήτριος συνήγαγε τα σφρής. Τι. Χιλαριστίδης άτον βλέψε του τελευταίον εκείνην τη νύκτα. Εφίσο σε υπογράψε ασα θέλεις. Δημήτριος, οκ, ενόησε τεν φράσιν. Φαΐδρα, της παρετήρη υπό της αμάξης, εσημείωσε τι διάφορον εν τίτων. Τε θέμαξα, απεχώρησεν, η Θάλια. Έστετο, ήθε, ιερ, μετεβλήθη, έστεν αχωνά. Βλέψε το κενον κλέθρον λαμπρών, που το κίτρινον φες του προδόμου. Ξέβαλεν βέμς, της εδίας φλοιηνοκίας, εψιθύρισεν. Αριστίδης εκράτησε την κλέδα εν παλάμ. Ο, επεν μετε ενησυχητικής γαλήνης. Μόνον νομίζει ούτι υπράξεν. Εσώ, παλαιαστρόμν, αμένενε στηριγμένη, προς τον τόχον και, ή γηχοσάνμπλες εν του εσωτερικέ ατότς. Φαίνεται προσδοκών των κατάλληλων καιρών. Οικία εν σιόπτ ουλοικ εν ερήν. Θάλια δίπλου τη χείρια τες, τρεμούσεις τη αρμάτια εν άιλε Αριστίδης, παρετήρη τεν στρώμνε στηριγμένην. Πράστον τοχών, κεν κλέθρον η λάμπεν, έπε της κυρίας θύρας, εσ σιώπηρη προειδοποίησης. Ο θέλω κοιμοσθέ επάω του, εψιθύρισεν η Θάλια. Ασθάνεται αλόκοτον. Ή εν Αριστίδης επένευσεν. Καντός τούτο εσημείωσεν. Τραβάρος. Τα αβάρος ο κάιν κανονικών, κι εκένος ούνχος ουν φερεμβλές. Τι η τύχη εν τι μνήμ άουτο. Νευλέξεως. Επορεύθη εστώ μικρον εργαστήριον του πιστίου ατής αάλς καί πανλέθεν με τα παλαιομαχαιρίου, του αάτου ουπερ έχρητο δίτο κόπτην ξύλων λεπτών. Τι ποιήσεις, ρώτησεν. Θάλια ενήσυχος. Βλέπομεν τι ηλίθους κατέλειπον ημέν. Θέσαν την στρώμ νέπιτη έδαφος. Η Αριστίδης διήγαγε τα μαχαίριον μετά προσοχές παρμήθια φύ πλευρικήν. Τι κύφασμα, νύχθη μετά ξηρουχού. Πρίτον εφάνει εφρός, έπειτα η έφασμα τυλιγμένων και μετά τούτο δέσμη τετράγωνος περιελιγμένη εν πλαστική. Θάλια έφερε τεν χέρα άουτεσες στο στόμα. Αριστίδη, άχτος εξήγαγε τι εν πρώτην δέσμην,
Υπήτα τέραν και η τι τέραν. Δραχμέ, δέσμε παχαίε, συμπιεσμένε, τελείως τεταγμένε. Φλα άβερ μετεβλήθη εθής. Θάλια εγωνάτισεν παράτου. Τι έστι τούτο. Η Αριστίδης ο οκ, υπεκρίθη, μόνον εσυνέχισε κόπτον. Σοτι στρόμνες οκ, τζάσαν, ελαττήρια παραδοσιακά, εν σχεδόν κύλι, με τα τραπέσα, εσ κρυψένα. Ναι λιγότερον την 5 λεπτών, του δάφος εκαλύφθη δι δέσμουν εργυρίου. Θάλια άρχισεν κλέιν. Ένε. Του Δημητρίου. Άτι εν η προφανές ερώτησης. Ειν Αριστίδης ούλαβε μίαν δέσμην, κι αουτήν εξετάσασεν. Δραχμέ πρόσφατη νεφ θόρς. Έπεν τέλος φων στέρεου. Οκ, ας την τρόπος άτου. Θάλια άτουν έβλεψε συγκεχημένη. Η Αριστίδης εζήτησεν εν τι, ου πολύ πληρώματι ως έρεν τη διάφορον. Περικάλυμα εσφραγισμένων. Καρδία της Θάλιας άκτυψε δυνατός τέιφρι Αριστίδης ατόνιξεν. Σαν τη γραφά εγγράφων. Ινα γραφά ηγές. Ημερομηνίε ήρχαε, λίαν ήρχαε. Αριστίδης εγνώρισε την διανάω του υπογραφηνέν τη πρώτου σελίδι. Προ 30 ετών. Θάλια, άσθετο, άτι ήφα κόσμος εστρέφετο πάλιν. Αριστίδη. Τι σημαίνει τούτο. Αούτος εκράτησε το γραφόν που το φες. Σημαίνει τι ο οικία, οδέποτε έπαυσε προστατευομένη. Θάλια ευλέφαρισε πυρωμένη ένωσε. Λιμήτριος έπεν. Λιμήτριος έπεν. Λιμήτριος λέγει πολλά. Διέκοψεν ύλη Αριστίδης μετά γαλήνης. Δήλθε τας σελίδας. Εν τι πλέον. Προσθήκη προστέθεσα ητέ συντέστερον. Συμφωνία περί μερικής εγγύης. Ο μεταβίβασης. Οκ. Εκχώρησης. Ουλική. Οκ. Αριστίδης. Ουκλισετός. Οφθαλμός στιγμν. Τότε ενόησεν. Η Δημήτριος οκ δι. Η φστρόμν οκ, ναι λεημοσύνη, ναι μεταφορά. Ταντάνταν δόγγα. Ενδοντά ένδον οκ εν καινοντά Αριστίδλ. Αυτά έδεν πριν. Εν δω ερποθεματικών άτου, τα με και κρύπτει επε δεκαετίας, μήπως ποτού εγένετο ενάγκη, και της άτο μετεκίνησε. Θάλια άτον έβλεπεν προσδόκοσα εξήγησιν της οκ έφθανεν τι. Πόθεν εγένετο πεν τούτο. Η Αριστίδης ανέβλεψε προς τεν θύραν μέτετες κεν σκληθρό. Η κάλισέμαν, η κάζι σάμα ντάτι, οκεανοέ. Θάλια, στέτο φόβον. Τι σφάλμα. Αριστίδης εκράτησε το περικάλυμα στερέως. Τε, πιστεύειν, τι, ιδιοκτησία, εστιτέ, ατοτή εξουσί. Σιώψε πανάλθεν, εις το δωμάτιον, λατάφτην τεν φοράν οκεν γενή, στρατηγική. Και ένα έλεν, Θάλια παρετήρητη εργύριον εκτεταμένων επί του εδάφους. Βι Αριστίδης, δίτη μετά, επολίτους αφηνίας. Δημήτριος πέγραψεν τι, και λίαν συντόμως της γελός τούτο ενακαλύψει. Χωσές ρεντούν Αριστίδην, καθήμενον επί της τραπέζης, της οικίας μετά τούν εγγράφων εκτεταμένων προάτου. Και εντας δέσμας του εργυρίου προσεκτικός, συσσωρευμένας εν ξυλίν κυβωτήθ. Θάλια, οκ, εκοιμήθη. Ξήγησον μη, τίσα το τέλος φων μαλακά. Ούλα στερέ. Η Αριστίδης ανέπνευσεν βαθύ. Τεγόρασα ταύτην την οκίαν. Οκ επίστευον τος. Τραπεζίτες, νερχίσεν. Νουλη εποχή. Γκάνιε, εργαζόμην κατηνάγκην, ελάμβανον εργύριον πολλάκης. Υπεφάσισα φυλάτην μέρος. Πάντοτε. Θάλια άτον έβλεψε εκπλαγέσα. Τριάκοντα τη φυλάτων εργύριον εν στρόμτ. Αριστίδης επένευσεν. Ο Ιωκέ εν εκ δυσπιστίας προς σε, ελ εκ προνοίας. Έπαυσεν. Μαθών τι επό του πατρός μου. Τεπεν φαίνεται σταθερόν, τότε δε πλέον παρασκευάζεστε δίτεν τρεστάθιαν. Θάλια κατέβλεψεν. Και όθα Δημήτριος, όθα Αριστίδης, εστήριξε της χέρας άτου επί της τραπέζης. Τεάτος, ήρχισεν την εμπορίαν, άτο προ 5 ετών. Ελθέν άτον με βοήθειαν. Χράζεται υποστηρίξεως να λάβ πλοίο πίστην δανειακήν. Θάλια ανεμνίστη εκείνης της έποχης. Δημήτριος ελάλη περί επεκτάσεως, περί ταχείας αξίσεως. Προσέφερε σαοτόκ αποστήριξην, επενάτη. Ναι, αλότουν ιδιοκτησίαν. Με Αριστίδης, νίξε του κύριον υγγραφών. Πέγραψα συμφωνίαν περί μερικής εγγύης. Πέτρεψε να ατόκ δε ξέτχην διοκτησίαν. Εσουθικήν ποστήριξην, ο νομικήν, ο μεταβίβασιν, ο και εκχώρησιν, ο και ενέχειρον. Θάλια συνήγαγε τας φρύς. Και άτος του το δει.
Ο Αριστίδης εσήγησεν λίγα δευτερόλεπτα. «Δι τι δι ενάγνανε υπερπέγραφεν». Φράσεις, είπεσεν βαρέα. «Θάλια, έστε το αγός. Νομίζεις τι υπέγραψεν τι πλέον». Η Αριστίδης ενέβλεψεν. Σχεδόν βέβαιος ημί, βεν τι πλέον εν τι περικαλήματι. Ιντίγραφον επικεκυρωμένων του πρωτοτύπου εγγράφου της γης. Θάλια ατό εκράτησε χέρσιν τρεμούσες. Τεφ κοινόμα ναι σαφές. Ελφ κύριος Αριστίδης, ελφ Αριστίδου, μόνος έδιοκτήτης. Δε, εψιθύρισεν αυτή, η οκία οδέποτε τενατού. Τα Αριστίδης ερνήθη βραδέως. Οδέποτε. Θάλια έφερε την χεραότες ες το στάθος. Και το Σεργύριον. Δι τι γένα ενδόν της στρόμνους. Νίνου η Αριστίδης παρετήρησε τις δέσμας. Διότι τη Σαάτο μετεκίνησε. Φα. Πόκρισης επέπλευσεν εν διέρη. Θάλια, ενόησε παραχρημά, ήλα Δημήτριος. Η Αριστίδης, όκι, η επεκρίθη ο Θεός. Προεβδομάδων εσημείωσα, άτι της εσελήληθεν έστα εργαστηριών μου. Όδν ήλιπεν ήλα τι εν διάφορον. Θάλια ανεμνίστηκε μίκρων λεπτομεριών, συρταρίων μετακινηθέντων, εργαλείων εκτός θέσεως. Αυτός εζήτη τι εψιθύρισεν. Η Αριστίδης επένευσεν, πίθανες ενόμισεν τι υφέαστρομ νεμόνων παλαιά. Ο κώδη τι περιείχεν. Τρι. Θάλια έστε το μείγμα λύπης και σαφηνίας. Τότε αατός νεμεν επέστρεψε το υποθεματικόν. Νεμεν λαϊ Αριστίδης όκλεισε το περικάλυμα με το γαλήνης. Κνεύτου ειδένε. Ινέστη και ηβάδισεν προς την θηρίδα. Ή το ουρανός αρχίζεν διαυγάζειν. Στη τι πλέον. Προσέθεσεν μετά χαμηλωτέρου τόνου. Θάλια αοτον έβλεψε. Γιάννα οδέποτε απέγραψα πέρα τους νομίζει ναι τι απέγραψα. Ουός εισηλθέν εις την οικίαν εις υπόσχεσης. Και εν δειλά μέρη της πόλεως, Ιου Δημήτριος εξηγέρθη Γαλλινός, πεπισμένος τι έχεν υπόλοιτον ελέγχον, με φανταζόμενος ότι το μέγιστον σφάλμα ατό, δίν τεκμηριωμένον. Τε, γράφεον του γραμματέως Σοφρονίου, δεύει έσμν παλαιουχάρτου κι λελιασμένου ξύλου. Ο βιβλιοθώκε ιεσαν πλήρης φακέλων τελείως τεταγμένων. Πες φυλάσσον εαστορίας, σας, λίγη εγίγνωσκον τελέως. Σας, ναι Αριστίδης, έσλθεν μετά, στερεού βήματος. Θάλια ευάδιζε παράωτο, κράτουσα το περικάλυμα, σε περιεχέν τι εθραυστόν. Κύριε Αριστίδη, εις πάσα το ήλε γραμματές εναστάς οπέ της καθέδρας άτου. Πόλσες χρόνος στέσι οκ εδών. Χρυζός αφηνίας υπεκρίθη ήλφ η Αριστίδης ηνεύ περιφράσεως. Σοφρόνιος, στέτο, τον, σοβαρόν, τόνον κι, ήκλεισε τον, θύραν του γραφείου άτο. Αριστίδης άθεσε τα γράφα επί του γραφείου. Θέλω βεβαίωσε τι. Γραμματέσιε περικάλυψε. Τος φακός άτουκα ερχίσεν, επισκόπεν τα σελίδας μετά επαγγελματικής. Προσόχς. Δήλθον ερκετά λεπτά εν σιόπτ. Θάλια, έστανε το 5 δευτερόλεπτον εσπαλμονιξημένον. Τέλος, Ελσοφρόνιος, σνέβλεψεν. Τα πρωτότυπων αγγράφων της γης έστιν κέρεον. Σι τι έπουσι της εγγεγραμμένος. Θάλια αφεκέντον, έρα αν οκ, δίητη κατεχέν. Και ατιέφε συμφωνία. Ρώτησεν ειν Αριστίδης δείξα στην γράφων της μερικής εγγύης. Σοφρόνιος αутο εξετάσασεν, στην περιορισμένον σχήμα. Πιτρέπει τι είχεϊ. Σου δέξε πατριαρχικν υποστήριξην. Λοκ, πονέμι αутοκ εξουσίαν, πόλεν όδ, ενεχειριάζειν ενεφ της ηρμέσου, καηρίτους, πόγραφες σου. Η Αριστίδης επένευσεν βραδέως. Τούτο ενόμιζον. Γραμματέες, συνήγαγε τας φρύς επισκοπών, λιν σελίδα, της NNT περικαλήματι. Πόθεν έλαβες τούτο το αντίγραφον, Λαριστίδης, εκράτησε τον βλέμμα, δεκάτινος παλαιούς τρόμνιες. Σοφρόνιος, οκ, εμιδίασεν, εσυνέχισεν αναγιγνώσκον, οκ φρασίς, άτου, μετεβλήθη. Τούτο έστιν λεπτόν. Θάλια άσφιγξε τας χέρας. Τι σημαίνει? Σοφρόνιος ενεκλήθη την καθέδραν. Σημαίνει τι υφ είχες, σου παρετήρησεν ενώπιον χρηματοοικονομικού ιδρύματος σχέδιων εναπτύξεως, ποστηριζόμενων που ταυτιστής. Διοκτησίας. Οκ. Έστιν τι ενέχειρον εγγεγραμμένον, λίεστιν πόσχεσης συμβατική. Καρδία της Θάλιας επεταχύνθη. Πόσχεσης. Προκαταρκτικ δέσμευσης, εξήγησεν η Σοφρόνιος. Αν φρού τραπεζίτης ανακαλύψε,
τη ιδιοκτησία ο κάστη τυπικούς πετών λεγχών σου, δίναντο ερμηνεύσε την ή να κρύβς σου τη προσώπευσης. Βαριστίδης ημινεν γαλινός. Τούτο παράνομον εστίν. Σοφρόνιος. Εξέλεξε τας λέξεις άτου μετά προσοχής. Ξάρτεται επί την πρόθεσιν, φλανμπή την πρόθεσιν, επικίνδυνον, λίαν επικίνδυνον. Σιώπε γένετο πυκνή. Θάλια ενόησεν πριν Αριστίδης λαλήσεις. Αυτής εστιχημάτισε πεν λογιζόμενος επί ταύτης της οκίας. Αυτής Σοφρόνιος επένευσεν. Και αν σες μη υπογράψκες, το έργον ουδύνατο καταρρεύσε. Χειρότερον. Έλο τραπεζίτης δύνατο υπέτεσε χεμέσους εγγυήσεις. Η Αριστίδης συνήνωσε τος δακτύλους άτου επί του γραφείου. Και ένα ηλά τραπεζίτης ενεργής πρώτον. Σοφρόνιος ατών ευλέψε στερεός. Τότε ήλε Ιέσου αντιμετωπίσει τυπικήν αναθεώρησιν και έστε απλών εργών. Και γέκαν ή πλήρης μεταβολή. Δημήτριος οχώου μόνον λάξε την κλεθρόν, λα έχε. Ήλα έχε και οκοδομήσει χρηματοοικονομίκν έπιβολ νέπι, γες, της οοκ κναότου. Θάλια, έσθε το μείγμα φόβου και σαφηνίας. Τι φίλομεν πιούσε. Σοφρόνιος όκλεισε προσεκτικός των φάκελων. Πρας το παρόν, ο δεν. Του βλέψε τον Αριστίδην μετά σεβασμού. Το σφάλμα ενσών. Ή Αριστίδης ανέστη βραδέως. Ή λαβ συνέπιε, η δύναντο ενεπάντων. Σοφρόνιος προσέθεσεν τι πρώτου έξελθεν ατούς. Κύριε Αριστίδη, σιά, τραπεζίτης. Δι υπέστειλε προκαταρκτήκτην αγγελίαν άτοσαν τεκμηριωτήκτην επικύρωσιν. Θάλια άπαυσεν. Πραστίνα. Ήτα Σοφρόνιος εκράτησε τον βλέμμα προς τον ιόν σου. Ήτα Σοφρόνιος. Δημήτριος αίτιο και δι. Ελία συντόμος ή δραπεζίτης. Θα ζητήσει υποδείξεις κι ταύτην την φοράν υπογραφ δε λείπουσα δύνατο. Εφευρεθνε. Τεγραφεών του Δημητρίου ενέπε του 12ου ρόφου μεγάλου οικοδομήματος εν του Πειραίο. Θηρίδες έρεε πανοραμικθέα γραφεών ελάχιστον. Πρεν φλαντζί μπενέι εν φλαντζ εν μπενέ. Πρεν ενέφερε επιτυχίαν όσο εν έχισε τε έσωθεν αγγελτήριον. Γραμματέ Δημήτριε. Ιλ τραπεζίτης έστιν εν τη δευτέρ γραμτ. Ενήγγυλεν ιλ βοηθός άτου. Δημήτριος εμιδίασε μετά πεπιθήσεως και έλαβε τέν κλεισίν. Δημήτριος δε Αριστίδου λέγεται. Φόγκ. Εκείνη είναι τυπική. Κύριε Δημήτριε, δε θεμές τελειώσε την επικύρωση της πατριαρχικής υποστηρίξεως του έργου Ενατολές. Λείπει ήμεν ή ήμεσος επικύρωσης του εγγεγραμμένου ιδιοκτήτου του εκκινήτου δηλωθέντος εσ εγγύησης. Δημήτριος ετάθη μόλις. Δι υπέστειλα τα αντίστοιχα έγγραφα. Ναι, έλα του γράφων της γέσετη έστεινεν του, νόματι του κυρίου Αριστίδου του Αριστίδου. Υπετούμεν την επικεκυρωμένην ατού επογράφν εν τι προσθήκ μεταβιβάσεως έκιαν μπλεν, συμβολεογραφικρεν βεβαίωσιν. Σιωπ διήρκεσεν τζόμισι δευτερόλεπτον. Στην Ιργόν υπεκρίθη Νορς Δημήτριος φων Στέρε, άτο λύσο συντόμος. Υπεκόπη, γνάθος άτου εσκληρίνθη. Οκε επερίμενεν την αθεώρησιν οτοτάχιαν. Κλαβέ των φάκελων του εργού και επεσκόπησε τα τεϊντίγραφα. Κρέντεϊν του εάλωτων σημεών. Οδέποτε έχεν εγγράψει τυπικός την μεταβίβασιν. Υπίστευεν τι δελ πατρά αυτού, θε υπέγραφεν. Πάντοτε έχει απογράψει. Άι, φαΐδρα εισιλθέν εις το γραφέον εν ευκρούσεως. Πάντα καλός. Δημήτριος ήκλεισε τον φάκελον. Μίκραν τεχνικών ζήτημα. Φαΐδρα άτον έβλεψε στερέως. Τίνος έδους ζήτημα. Δημήτριος εδίστασεν στιγμν λίαν μακράν. Τραπεζίτης θέλει εμεσόν επικύρωσιν γιούπο του πατρός μου. Φαΐδρα συνήγαγε τας φρύς. Κιά, αχίσα ατίν. Ήφρα Δημήτριος. Πέφυγε ταν βλέμμα. Λείψω με ατίν. Φαΐδρα, συνήνωσε τος βραχίωνας. Δημήτριε, υπέγραψας δεσμεύσεις πρώτους εισφαλίσε τούτο. Ατός ανέστη εποτόμος. Εμθραματίζου, η λυρή εσφάλεια γέντη επόλυτος. Φαΐδρα ευάδισεν προς την θηρίδα. Απεβαλόμεθα πλέον του δέοντος έστουτο του εργών. Καν η τραπεζίτης υποσυρθεί. Οκε τελείωσε την φράσιν, Δημήτριος αότενε τελείωσεν εν σιωπέ. Εν επάρξ σευστότης, πρόστιμα, υπόλια φήμης.
Επιτυχία πένε θραύστος. Το τηλέφωνο άτου έβροντι το πάλιν. Μήνυμα επό το τραπεζί του. Μέγιστος χρόνος δι την επικύρωσιν. 72 ώρε. Δημήτριος, σθέτω το πρώτον μικρόν έλιγον. 72 ώρε. Φέδρα εστράφη πράσατον. Ινάγκη έστιν να απογράψ, δι. Δημήτριος έσφιγξε την γρόνθον. Θα απογράψ, κάιεν μου. Ερώτησης απέπλευσεν βάρεα. Δημήτριος νεμνίστη τις γάλινες εκφράσεως του πατρός άτου την προτέραν νύκτα. Εφίσως επογράψε ασαθέλης. Εν τι εν εκείν τη φράση επερνίνα ο τον νόχλη, ελοκόι δύνατο, επιτρέψε αοτού εμφιβάλλειν. Τότε θα ποιήσω ατον ενώσε τα συνεπίας, έπενφον χαμήλ. Φαΐδρα. Άτον παρετήρησε μετά κενς προσοχιούς. Τι σημαίνει τούτο? Ιά, Δημήτριος, ούλαβε τα σκλέδας της ομάξης. Σημαίνει η τίτα αυτήν την φοράν οκ τσουποδέξομεο. Ξαλθέν του γραφείου ο κάνα βλέψας πιστέν. Φάιδρα μείνεν μόνη πρώτη στηρίδος. Τε πρώτον το οικοδόμημα οκέ, εφαίνετο ότο στερεών. Και ενούια. Δημήτριος κατέβαινεν εν τη ενελατερή, πεπισμένος τι δύνατο ελέγχην την κατάστασιν, ο κι, δι ο τι, το ελιθινόν, σφάλμα, ο κι, εν, χρηματοοικονομικών. Ντουτ ποτίμ ντουν σο οδέποτε υπαυσεν νουν σε διοκτήτης. Ο οικία του Δημητρίου, κι της Φέδρας, εν πολυτέλε, συγκροτήματι μετά ιδιωτικής εισφαλίας κίε. Λαμπρού μαρμάρου εντία. Προθάλαμς. Πεν εφαίνετο στερεών, σταθερών, ελεκίνην τεν νύκτα, ισιόπτεν ενήσυχος. Φαΐδρα εν καθημένη πρώτης τραπέζης της οικίας, επισκοπούσα των φάκελων του έργου Ανατολής εν, ο Δημήτριος ελάλη δι του τηλεφώνου εν του εξώστ, προσποιούμενος γαλήνην. Τεάτος απεκόπη, άτουν εμπέρεν να γιγνώσκουσαν. Ο κι, φίλης εμπλέκεστε τούτο, έπεν ο μαλακός. Η Φάιδρα ανέβλεψε βραδέως. Μπλέκομαι η Φα. Έουεν εχειριάσαμεν. Τα υποθέματα ημώνα τελειώσομεν τεν ερχίκν επιβολήν. Δημήτριος η απέφυγε τον βλέμμα. Φάιδρα δήλθε μιαν σελίδα και δείξεν συγκεκριμένην παράγραφον. Θα δε λέγει. Πατριαρχική υποστήριξη επικεκυρωμένη. Τούτο οκ στην λιθές ατί. Δημήτριος ενέπνευσεν βαθύ. Στην τέχνικον ζήτημα. Ο θιόρθωσεν άτι. Στην τυπικνε δήλωσης. Λέξεις τυπική ευαρινέν πλέον του έσον θέλεν άουτος παραδεχτενέ. Φαΐδρα, συνέχισεν εναγιγνώσκουσα. Αν βι επικύρωσης μη τελειωθεί έντι χρόνε, με τραπεζίτης δύναται ενεργζέ εσώθεν εναθεώρησιν καί εναστέλετην ενδιάμεσον πίστην. Δημήτριος ευάδισεν αν διάλταν υπομόνος. Ατό λύσω ανιαριών. Φαΐδρα έκλεισε τον φάκελον στερός. Μπες. Δημήτριος άοτι ήβλεψε ρημέσος πίθον τον πατέρα μου. Πίθον έλει πιέζον. Ερώτησης ένμεσος. Έλει Δημήτριος εσήγησεν. Φέδρα εινέστη. Δι δις τι ο εκεία οκ, εν δι ονόματί σου έτε επέγραψα στην δέσμευσιν. Αυτός ηργάθη. Αυτός ηργάθη στίγμνε πλοίο του κανονικού. Να υπόκριθε. Δι τι θα υπέγραφεν. Φέδρα. Έσθετο αληθινόν ψέχος. Τούτο οκ, αστιντό άτο. Δημήτριος προσαλθέν. Μη, βιπερβάλλου. Πάντοτε με επίστευεν. Φαΐδρα αρνήθη βραδέως. Το πιστεύειν, όκα, εστιτό άτο το, παραχωρέν. Σιωπ, εγκατέστη μεταξύ άτων. Φαΐδρα πάλιν νίξε τον φάκελον. Χιναλέν τραπεζίτης, γενιχνεύς, ρασινέπιαν έντος εγγράφης, ου μόνον υπολείστε αργών, λά και τλίν ερξιοπιστίαν σου. Τρίθα, Δημήτριος έσφιγξε τος, δόντας. Ω, θα σύμφ, αφ. Φέδρα, ατον παρετήρησε μετά καινής σαφηνίας. Οκι έβλεπεν πλέον τον ιέσφαλ επιχειρηματίαν. Βλέπεν ένδραβας έχεν επιβληθελίαν πολλός. Τέφα Δημήτριος επορεύθη εστών δωμάτιον να ηλάξε, η Φέδρα αμήνεν εν τη τραπέζε. Μέτα προσόχς, εξήγαγε το τηλέφωνον αοτότς, καελάβε εικόνας τούν βασικών σελίδων της συμφωνίας. Πίτα, διακριτικός, υπέσπασε αντίγραφον της τεχνικής προσθήκης, της ελέπτεγεν την εγγύησιν. Αυτό εαδίπλωσε και ατό εθέτω εν τι βαλαντίο άτες. Ο εκ εν προδοσία, εν πρόληψης. Τεϊφ Δημήτριος, επανλέθεν. Η Φέδρα διέχεν κλείσει τεν φάκελον. Άζριον πορεύς προς ατούς, επενφών χοδετέρβ. Ναι, Φαΐδρα επένευσεν. Έλα εκείνην την νύκτα, έτε η Δημήτριος εκοιμήθη, η Φέδρα όκ εκοιμήθη.
Βλέπετεν στέγην επί πολλεν χρόνων. Ήπειτα έλαβε το τηλέφωνο ναότες, εζήτησεν ερυθμόν εν οδέποτε έχεν χρησιμεύσει νεφ του Δημητρίου εδένε. Κύριε Εριστίδη του Εριστίδου. Δάκτυλος άωτης εδίστασε, μόλις δευτερόλεπτον προ του πατέσε την κλεισίν. Τε τηλέφωνον ρχίσεν λάχεν εν λα μέρη της πόλεως και το πρόφτον ερχίσεν πεν ζήγαριξεν κλίνιν. Το τηλέφωνον έχισε τνάν δεκάτην, έραν και τριάκοντα άπτε λέπτε της νυκτός. Η Αριστίδης δι εν η γρηγορός. Υπεκρίθη η ευιάστος. Ναι, εν σιωπ βραχαία, πριν η φέδρα λαλήσει. Κύριε Αριστίδη, εγώ εμεί φέδρα. Θάλια, ανέβλεψε υπό του θρόνου. Αριστίδης, εβάδισεν πράστην οικίαν, τήρουν την φόνεν χαμηλήν, σε οικούο, ειν φέδρα ανέπνευσεν βαθύ. Ο κόοδα πόσα όδας, ουλεού τραπεζίτης πιέζει. Αστήν προθεσμία 72 σάρν. Η Αριστίδης όκα άδειξε ακέπληξην. Όδα, σιωψεν τίτλοι πλευρών υποκαλυπτική. Ποιης. Τι, χρηματοοικονομικά εδρήματα προβλέψιμα εσύν, υπεκρίθη ατός μετά γαλήνης. Τι φαΐδρα εδίστασεν. Δημήτριος, οπέγραψε δεσμεύσεις λογιζόμενος αεπιτάφτης της ιδιοκτησίας. Ναι, τρίμεσος πόκρισης, επίησε, την φέδραν σφίγγιντε τηλέφωνον μετέ πλείωνον δυνάμεως. Καν σήμα, μαπογράψκης, τε άργον δύναται καταρεσέ. Αριστίδης. Εστήριξε την χέρα, άουτου επί της τραπέζης. Φέδρα, σε νομίζεις, τι τούτο εστιντά πλέον με μέλη, άοτι όκ επεκρίθη. Την σύζυγό σου λάξε την κλέθρον της οκίας μου, εσυνέχισε νιό Αριστίδης με της ταρες γαλήνης. Τε, χρηματοοικονομικών ως την συνέπεια, του θήκον πόφασης. Φέδρα έκλεισε το τος. Φθαλμούς. Ο θέλω του το λίγην εσ καταστροφήν. Αριστίδης εσήγησεν λίγα δευτερόλεπτα. Τότε κόλλησον άτον του προχώρεν. Επί την οσουπέρ οκ, ανήκε άτο. Φαΐδρα έβλεψε το ίγγραφον, διπλωμένον εν του βαλαντίου αττές. Χοχοντίγραφον της τέχνικης προσθήκης. Σμολόγησεν φων χαμήλ. Θάλια παρετήρησε τον Αριστίδην ενώσα τι σημαντικόν συνέβαινεν. Φύλαξον ατό, έπεν ου Αριστίδης. Με χρήσκ, αουτό, τι. Φέδρα εξεπλάγει. Ο θέλεις να εκβώ επέμβω. Θέλω, να οτός πράξα ακριβούς, νομίζει βέλτιον. Φράσεις κατέλειπεν την φέδραν νηφώνων. Διτί, Αριστίδης έβλεψε την κεν, κλέθρον εν τεθύρ. Διότι εσύν σφάλματα ηλαμόνων, εννοούνται ότε αχούσιν ελιθίνες συνεπίας. Εφαέδρα κατέπιεν. Αλλίον, πορεύσετε προς άοτον περιμένω. Απεκόπη. Θάλια προσελθέν. Τι έπεν. Η Αριστίδης άλαβε το περικάλυμα με του την εναγραφών, ή ετι έφλη χρόνος τρέχει. Θάλια αάτον ήβλεψε μετά ανησυχίας. Και τι ποιήσομεν. Νίξεν τρέζι, νίξεν συρτάριον του παρ θύραν υποθήκου, κι εξήγαγεν τι τρέζι, θάλια οκέχεν, ιδέητε συν. Φάκελον φέων μετά παλαίων συμβολεογραφικών σφραγίδων. Παρασκευάζεσθε. Θάλια συνήγαγε τα σφρής. Τι έστι τούτο. Αριστίδης εμιδίασε μόλις. Ποστήριξης. Αν οδέποτε εχρυσάμιν. Ενδόν του φακέλου εν πρόσθετον ήγγραφων. Εν όρκος δήλωσης ημερομηνήθεσα προ 5 ετών. Πογεγραμμένη ενώπιον γραμματέως. Εν έλυσης Αριστίδης. Εν έλυση Αριστίδης. Ενέφερεν ρήτους τι έδιοκτησία. Οκ έδινα το χρησιμεύθυνε. Εσ εγγύησης ένεφ της γράπτης. Και τι πήξα του εδίας. Θάλια. Άτον ήβλεψε εκπλαγεσά. Πότε. Υπό της μέρας εσ, Δημήτριος λεθέν το πρώτον ατόν με ποστήριξην. Θάλια, ενόησεν τότε. Θάλια. Αριστίδης ο μόνον, εν προσεκτικός, εν στρατηγικός. Τε τηλέφωνον έβροντε το πάλιν σύντομον μήνυμα. Ερχόμαι άριον πρωί. Δε τίμσλησε τότο. Δημήτριος. Η Αριστίδης κατέθεσε το τηλέφωνον επί της τραπέζης. Ξιάτον. Θάλια ανέπνευσεν βαθύ. Και εσύ. Η Αριστίδης έσβεσε του φως της οικίας. Κιέθα. Εφίσο. Ατον εξηγέσθε. Νάιν πόλης εκείμτο. Δημήτριος επαρασκευάζε το δι σύγκρουσιν πεπισμένος τι έχεν πλεονέκτημα. Μη. Ήδης. Στήτο. Πρώτον εντε. Ζωτάουτο. Εσελεύσετε. Εσ διαπραγμάτευσιν. Ένθα οκ έχεν έλυθινα κάρταν. Δημήτριος υφτασέν πρώτης ενάτης έρας της πρωίας,
οκ άκρουσε την θύραν, έλα εκτύπησε την θύραν στέρες. Τι Αριστίδης νίξε μετά γαλήνης, εσπεράτων απερίμενεν. Δε βιέμιος λαλέν, έπεν η Δημήτριος νεφ προηγουμένου χαιρετισμού. Θάλια παρετήρη υπό της άλς, τεταμένη. Σο επεκρίθη υφ Αριστίδης. Ελφ Δημήτριος εισήλθεν οκέ, εφερούμενος τα σκοτεινά απτικά του. Τραπεζίτης, υπέτετ, ημεσόν, επικύρωσιν. Μόνον χραζομέν τις υπογραφές σου έντι προσθήκτ μεταβιβάσεως, γκοστίν διπλούν άργων. Η Αριστίδης έκλεισε την θύραν μέτε μαλακότητος. Οκ, εστιν υπλούν. Δημήτριος σου φίλετο τα πτήκα άτου. Πάτερ, οκ εχόμεν χρόνων διηθήκα συζητήσεις. Εσύν τάλαντα εν πεγνή. Τα Αριστίδης εκράτησε ταν βλέμμα άτου. Δα. Εσφάλεια εν δι αποκρίση εξεπλάγει των Δημήτριων. Τότε, υπόγραψον, η τα Αριστίδης ήλαβε θέσιν. Πριν τούτο, λέγε μη τι. Έπεν φόνκ, χαμηλέ ούλα, στέρεφ. Τι άκρυψε δήλωσας ενώπιον του τραπεζίτου. Δημήτριος εδίστασε μόλις. Τι ιδιοκτησία πεστήριζε το εργόν στύπηκε εγγύησης. Σιωπήν ερκουσα συπόκρισης. Θάλια. Έστετο. Κάλτι φούλερε τεντώθη. Δημήτριος εξέπνευσεν μετά ειν υπομονησίας. Ζήστην τύπικ διαδικασία. Πίσω το σπιέιο. Αριστίδης ερνήθη βραδέως. Ψε. Χοκέ. Αλάσει την κλέθρον της σοκίας των γονέων άουτου πιστεύων τη διενίκησεν. Δημήτριος ειδόκεν νάβημα εστού πρόσθεν. Μη εναγκαζέ με απολές επενδύει επερηφανίαν. Άι Αριστίδης ακλίνεν έλαφρος εστά πρόσθεν. Όκα εστιν περηφανία, ήλα αλήθεια. Νεκίνγκ τέικερολ. Τέικινγκ τέικερολ, το τηλέφωνο του Δημητρίου εύροντιτο. Ήβλεψε τενέ θόνινγκ. Μήνυμα υπό του τραπεζίτου. Θέμα. Αναθεώρησης επίγουσα. Αργών ενατολές. Αουτοτάνιξεν έκε. Το πρόσωπον αουτομετεβλήθη. Τι συνέβη. Ρώτησεν η Θάλια φων χαμήλ. Η Δημήτριος συνέγνω εν σιωπέ. Δίτην λήψην τεκμηριωτικής επικυρώσεως του εγγεγραμμένου ιδιοκτήτου, έρχεται διαδικασία ασώθεν αναθεωρήσεως. Ατέτε κοινέ παρουσία μετά του νομικού κατόχου του ακινήτου. Κιν παρουσία. Μόνον υπογραφή. Παρουσία. Δημήτριος συνέβλεψε προς τον πατέρα άτο. Ενάγκη έστιν, να ελθείς, μέτε μου. Ήτρεης. Δύνατον πιουσέ τούτο. Δημήτριος ενέπνευσεν, ενακουφιστής, στιγμένα. Τότε, πορευόμεθα δει. Τι, η Αριστίδης, γύρε την χέρα. Λοόχ, να απογράψω, απερσέ νομίζεις. Λο Δημήτριος συνήγαγε τα σφρής. Τι σημαίνει τούτο. Αριστίδης, εξήγαγε τον φέον φάκελον, ύπτου υποθήκου κι ατών έθετο, έπε της τραπέζης. Σημαίνει ητικέ του τότο ή γράφων παραστήσω. Η Δημήτριος νίξε τον φάκελον χέρσιν τεταμένες, ενέγνω τβεν εν ορκών. Δήλωσιν της ρήτος οπιγόρευε, τβεν χρέσιν το ουκινήτου εσ εγγύησιν εινεφ τυπικής. Δίας. Η ημερομηνία εν σαφής. Πρα 5 ετών προ πάντους εργού, του χρώμα επεστραγγίστη απ' του προσώπου άτου. Δι τι πράξας τούτο. Αριστίδης άτον άβλεψε με του λύπης πλέον αλιάς. Διότι τε της τρέχει λίαν ταχαίως, φίλοι αναμνίστην επόθεν έρχισεν. Δημήτριος ήκλεισε τεν φάκελον, υποτόμος. Καν παραστήσεις τούτο, η τραπεζίτης δύναται ακύρωσε, πεν, τε δύναται ατιτσέ πλοίο βαθίας εξηγήσεις. Πεκρίθη ήλφ Αριστίδης μετά γαλήνης. Δημήτριος ενόησεν τέλος. Ο Κύπραν μόνον υπογραφ εν παιγνήν. Νηρξιοπιστία. Νεφήμη. Νυψά. Η αουτορχή. Θάλια παρετήρησε τον Ιανάτετς. Σπέρα τον ήβλεπεν το πρώτον εάλωτον. Καταστρέψεις το εργόν μου, ρώτησεν νου Δημήτριος φων διακεκομέν. Μόνον τνου λίθιαν έρο. Σιώπην καταστρεπτική και του πρώτον νυφοπρέχησεν πεν. Δημήτριος ενόησεν τι, ουέλεγχος. Οδέποτε νάντας, χέρσινά του κιά. Ουτί εντάς, οπομένες, ρεσόκ. Διμετωπίσει ιστέν πατέρα, διμετωπίσει νόμιμον ιδιοκτήτην. Τα πομέν, ημέργ, Δημήτριος ο Οκέτη, ευάδιζεν μετά της συνήθους εισφαλίας. Αφούσα συνεδριάσεων του τραπεζίτου εφαίνετο ψυχροτέρα πριν. Ταύτην την φοράν χοκ την πλήτ τεχνικήν συνάντησης, την τυπικήν υπαλήθευσης. Πεύθυνος κινδύνων, νίξε τεν φάκελον η βιάστος. Κύριε Δημήτριε,
δε έμψ επικύρωσε. Επικυρώσε την ρητήμ διάν του διοκτήτου του φεκινήτου δηλωθέντος εις υποστήριξης. Δημήτριος έβλεψε τον πατέρα άτου. Ηλιαριστίδης ιακράτησε τον βλέμμα εν εφτάσιν. «Γω εμεί διαδιοκτήτης. Έπεν φωνστερε και οδέποτε δι τεν χρεσινάου του έστι πυκνέ γύησιν. Σιωπ πνήμεσος. Μπιπεύθυνος εσημείωσεν. Τότε, έστιν για συνέπεια μεταξύ της δηλώσεως της παραδοθήσης και της ουλήθους νόμικης καταστάσεως. Δημήτριος παρενέβη μετά ταχύτητος. Εν προκαταρκτικτή ερμηνεία, οδέποτεν πρόθεσης είπατε σε, η Αριστίδης ο και άτον τηλέχθη, όδα άτοντ απεστήριξεν. Μόνον έθετο επί της τραπέζης την ενόρκον δήλωσιν προηγουμένως υπογεγραμμένην. Τούτο το ηγράφων καθορίζει σάφε ζουρίους ουπο προ 5 ετών. V&B. Πεύθυνος άτο επεσκόπησε μετά μάκρης πρόσοχης. Φαΐδρα παρετήριεν σιόπτ, εννοούσα τίλ καιρόσαν μετάστρεπτος. Τέλος, ουλ τραπεζίτης ελάλησε μετά επαγγελματικής οδετερότητος. Κατόπιν ταύτης της καταστάσεως, η πίστης εναστέλλεται ως καίνες ουξιολογήσεως κιθά ενιχθέ έσωθεν εναθεώρησης του φακέλου. Ο κα κλίν δράμα, ηλάλ συνέπειε. Δημήτριος έστετο τον πρώτον ότι τον βάρος οκ τεν χρηματοοικονομικών εν φήμης. Ξέλθην μπι του τραπεζίτου οκ αντιλέχθη, οκ αγανάκτησεν, μόνον ευάδισεν εν σιωπ εν ελ πατρ. Αότου προεχώρη μέτω γαλινοβήματος, διότι νυν ενόησεν τι όσιούδες. Οκ κλαντράζει, ο πρόσθεν υποδίου, νάζει μπρόσθεν ρίου, κι ταύτην τραν, φοράν οκ, δύνατο άουτο ήγνωσε. Τενέον οκέ εισπεύσεν κυκλοφορσέ. Ναι δια κόσμ της γης, δια σωθεν δια αναθεώρησης, οκ, αστιν μυστικόν, αστιν φήμη, της βαδίζει μόνη. Κίνην την άουτεν εσπέραν. Δημήτριος ήλαβεν δύο κλήσεις, ους οκ επερίμενεν. Τερος συνέτερος ερωτών περίε συνεπίων και επενδύτες αχτών εξηγήσεις επίγουσας. Οσφάλεια άρχισεν θράβεσθε. Κίνην την νύκτα, οι οικογενειακών δείπνων προγραμματισμένων προβδομάδων μετετράπη εστί διάφορων. Ο συγγενές ελάλουν φων χαμηλέ. Τα βλέμματα σαν μακρότερα του συνήθους. Δημήτριος επιράθη ελέγχην το περιβάλλον. Τραπεζίτης μόνον μέτησε διορθώσεις γραφειοκρατικάς επεν φων στέρευ. Η λαοκέτη είχε πιστικός. Η λαοκέτη, η λαοκέτη, η λαοκέτη, η λαοκέτη. Έλλη Αριστίδης, ο κάτων, διέκοψεν. Φέδρα, ναι. Οκέ συνδιορθώσεις, έπεν μετά γαλήνης. Στην τυπικίκ, σαναθεώρησης. Ψιθυρισμός επετάθη. Δημήτριος άτεντεν, νέβλεψε εκπλαγής. Φέδρα, αχάτι εκράτησε την στάσιν αχάτης. Την του ακίνητον μη διασμένων νες εγγύησης. Το έργον να στέλετε. Θεός γερότησεν ημέσος, ο εκεία την γονέων σου είναι μπλεγμένη, σιώπην νύρκουσα υπόκρισης. Η Αριστίδης τότε ελάλησεν νευ κατηγορίας. Ο εκεία ο οδέποτεν προς πώλησιν οδή εν εγγυήσει, μόνον επαρουσιάσθη έσε εδέν. Αλέξισιας ανακριβές. Όχ περέβαλον, ελ όδερ προστάτευον. Δημήτριος έσθετο του βάρος πάντος βλέμματος. Όκηκαν σκάνδαλον ένε υπογοήτευσης. Φέδρα προσέθεσεν τι πλέον ενεφ χου. Το σφάλμα ο κουάν του τραπεζίτου, τον οι φράσεις της εσφράγισεν των καιρών. Το πρώτον, η Δημήτριος ενόησεν τι έχεν υπολέσει των ελέγχων της εφηγήσεως, ο διότι άουτον επροσέβαλον, λα διότι η βέα αλήθεια ο κέτη εχραζετό ερμήνης. Και εναήν, συζήτησης, λάξε τόνον πέριξ της τραπέζης, για έκεινα του πάυσε να αναμφισβήτητος. Οκία και αντισιτία. Εκεία. Επιτυχίες υφός. Τενούσε νερσι εφοφέλ. Τε δεύτερον, μήνυμα οκ ελέθεν ούπο του τραπεζίτου, ου ελέθεν ούπο του νομικού γραφείου, νόστεν επενδυτών. Θέμα. Μεσός οπόσυρσης συμμετοχιός. Δημήτριος γενέγνω το μήνυμα 3. Οκ κνομόνον η πίστης ανεστιγμένη, νομή εμπιστοσύνη εξατμιζωμένη. Τηλέφωνον αοτού έρχισεν, δονέστε ο διάκοπα. Πάροχος οπέτων προκαταβολήν, συνέτερος ατών προσθέτους εγγυήσεις, μα λογίστησε, ή λογίστης, σε ποστέλων, πίνακα, αναθεωρημένων της ευστότητος, ή ο ρυθμός, νεν βάναυσος. Νεύτης γραμμς πίστεως, του ήργων να το λυσόου, μόνον ιουργάθη,
λαγένετο παθητικών. Δημήτριος νίξε την υπολογιστική σελίδα. Κάνε πολύ προσωπικά κτήματα. Θα εκάλυπτε μόλις τα 40 πλούντεν μέσων δεσμεύσεων. Τέντα πόλοιπον θα άμενεν εκτεθειμένων. Έρες ύστερον. Λατραπεζίτης υπέστειλεν ελίν ειν αγγελίαν. Λόγω ασυνεπίουν ενιχνευθήσουν, νου φάκελος θε παραδοθεί τα τμήμα της συμμορφώσεως πρόσους ξιολόγησιν. Τμήμα συμμορφώσεως. Τούτο εσήμενεν εσωτερικν ελέγξιμον. Εσήμενεν πλήρη αναθεώρησιν. Εσήμενεν τι το κένομα το οκέτιαν συνώνυμον αξίσεως. Ουλα κινδύνου. Ντα α γραφή. Η εσιωπέ διάφορος της οκίας το γονέων αωτό. Και εν στρατηγική, εν θάδε εν κενή. Δημήτριος ήβλεψε το υπόδειγμα του ιεργού Ενατόλες είπε του γραφείου άτου. Πύργη νεότερη, ουαλός, εποσχέσεις, νυν χάρτης. Φάεδρα ελθέν ενεφ προειδοποιήσεως. 2 επενδυτάδοι υπεσύρθησαν έπεν φων χαμήλ. Δημήτριος οπεκρίθη και ο τραπεζίτης απέκλεισε τεν προγραμματισμένην εκταμίευσιν της δευτέρας φάσεως. Τούτο τεντό τελικόν κτύπημα. Κνεφ εκταμιεύσεως τεν κατασκευή. Νεφ κατασκεύης κεν νευστότης. Νεφ ευστότητος κεν βιώσιμη επιχείρησης. Δημήτριος εστήριξε της σαμφωτέρας χέρας άτου επί του γραφείου. Το πρώτον εζήτησε νόχους, εζήτησεν ιέρα. Πόσον χρόνων ηχόμεν του τούτο γίνεστε δημόσιον, ρώτησεν η Φάεδρα. Ατά την έβλεψε μετά η ακατέργαστης ειλικρινίας. Διεστήν. Τοπικών χρηματοοικονομικών πύλη δημοσίευσε βραχαίαν σημείωσιν. Έργων ακινήτων ένερε να θεωρήσει λόγο εσυνεπίων εγγράφων. Ανέφερε υπάτην. Ανέφερε παρανομίαν. Ουλα ανέφερε αμφιβολίαν. Και εντία επιχειρηματικό κόσμι θα αμφιβολία έστιν έρκοσα να καταστρέψα. Δημήτριος εκάθισεν έστιν καθέδραν. Νου τραπεζίτης, την πατράου του. Εν επίδρασης του ντόμινο του έχειν εναλάβει έδιοντο οδέποτε Κάιεν μάιεν, πόλησε συνέχιζεν λειτουργούσα κανονικός, πατούρχιζεν καταρέν, και λήψεως αργυρίου, λεκ περβολίκης εμπιστοσύνης. Κλάσης, σλασία, κλάσης, ελθέν, τνέ, βδόμιν, έραν, της πρωίας. Νούρπο, το τραπεζί του. Νεμπού, του νομικού γραφείου, νόστην επενδυτών. Κύριε Δημήτριε, λόγου της αναστολής της κυρίας Πίστεως, πελάτης είμαι ουάν θε ισκήσει την ρήτραν υποχωρήσεως προώρου. Ατέτετε μεσόνιου πόδοσιν του κεφαλαίου του κατατεθέντος. Λουδημήτριος η απεκρίθη ευθύς. Ρήτρα εποχωρήσεως. Τούτο ενήργησε πρόστιμα, τόκους, ζημίας. Υπεκόπηκε εκάλεσεν τον λογιστν. Κάιχομεν βευστότητα να καλύψομεν τούτο επεν νυφών έντιτλη πλεύρο. Δύση πόλεν προσωπικά κτήματα σήμερον. Δημήτριος έβλεψε πέριξ του γραφείου άτου το σχεδιαστικών ρολόγιων, την επαγόμενην τράπεζαν, την πανοραμικτρέν θέαν. Πνε, εφαίνετο επιτυχία, η λανίν νε φορτίων, η ρες, τέστερον, η λαβέν, λίν, ειν αγγελίαν. Τραπεζίτης μόνον ενέστελε την πίστην, λα προσωρινός ενέστελε. Ψαν μνε γράμναος τες λήξεως τες να θεωρήσεως. Τούτο εσήμενεν τι πλέον σοβαρόν. Κνεφ εξωτερικής χρηματοδοτήσεως, κραν. Νειν, κραν, ενμενεν, νίτικ, νίτικ. Φαΐδρα αθών εμπρέν καθήμενον εν τα σκότη του γραφείου. Πόσον εστίν, ρώτησεν η βιάστος. Δημήτριος η οπεκρίθη η απροπαθός. Καν εκποιήσω γεν κάιτεν εμάξαν, γεσος καλύψω το μισή. Φέδρα επένευσεν βραδέως. Καγιέσο οικία, Δημήτριος ενέβλεψεν. Θέλεις πολλένα την. Φέδρα εκράτησε τεν βλέμμα ατές. Θέλω σταθερότητα. Σιωπ πινεριστική. Την έτη υπερηφανία, την επιβίωσης. Κίνην την νύκτα Δημήτριος επανλέθενε, εστινοικίαν ενετράφη, να απαιτήσιφ, να διαπραγματευθεί. Ούλα διότι εχέν λοντόπον να σκεφτεί νευθορύβου. Μην ενέστηκες προ της θύρας λίγα δευτερόλεπτα πριν κρούσε. Ταύτην την φοράν τιεν χίτων, τιεν νουσφάλια, μόνον κόπος. Τέιφα.
Εριστίδης νίξε, όκ έδε τουν επιχειρηματίαν, έδε τουν ιών. Πάτερ, επεν η Δημήτριος, φοντ διακεκομέν. Ημί έπι, του χείλους του επολές έπεν. Αριστίδης ατον παρετήρησε μέτα βαθίας γαλήνης. Πεν φάι πεν αϊπτήσας λίαν ταχαίος. Δημήτριος κατέβλεψεν. Όκ όδα πως έξελθεν νένευ του καταστρέψε τάλμένη. Θάλια εφάνει πίστεν. Ο και λάλησε. Μόνον ήβλεψε τον Ιετάνατς, εστέιεν πεδίων και επανήρχετο μετά, εσχισμένων γονάτων. Δημήτριος ενέπνευσεν βαθύ. Ο κέγλ θόνατον σε φνά πογράψξει, λαθόνατον σε φνά με διδάξεις πες, πείσε καλός. Ο Φίωπ, πιν διάφορος. Ταύτην την φοράν οκ την τάσης, την δυνατότης. Έλα πριν ελά Εριστίδης υπόκριθτ. Ελ Δημήτριος προσέθεσεν τι πλέον. Καν μα ποιήσω τι εν ρημέρες, θε δηλωθώ ήχρεχος. Και εκείνη οι λέξεις, το πρώτον εντίτ ζώια του. Ο κάχισε, εσ χρηματοοικονομικός όρος, έχισε, εσ έτα. Οι λέξεις αχρέγος οκό, ιραπιφανίστη τι, πομέν ημέργ, ηλ όουδε εγένετο καταδίκη. Πι εβδομάδας. Δημήτριος, ιργάθη ενεύ, θεάματος, επόλυσε την πολυτέλτ μαξάν. Εξεκαθάρισε δύο γέντης σου λιθός, εν του, νόματιά του. Κύρωσε συμβόλαια, έιφ, όκ, δύνατο, όπως στηρίξε. Επεχώρησεν υπό του ιργού ενατολές, πριν του πιο σεατών ηλί. Όκα εσώσε τνέ επεκτασίν, εσώσε τνέ επιχείρησιν. Τι Αριστίδης οχά, πέγραψε εγγυήσεις. Ω παρέδοκε την οικίαν, ω διέδοκε εργύριον, δόκε δομήν. Μιαν σπέραν, καθήμενος επί της τραπέζης της οικίας, εξέτεινεν αρκετά απλά γράφα. Καν οι νοικοδομήσεις, έπεν μετά γαλήνης, ποίησον τούτο μετά η αληθούς ευστότητος, ο μετά αποσχέσεων. Δημήτριος κούεν, δε σε ουδέποτε πριν. Θάλια επαρασκευάζετο, ονόν ένατος παρετήρη. Ο κύκλαν σκην σωτηρίας, νέσκην μαθήσεως. Τραπεζίτης άκλεισε την αθεώρησιν, εβδομάδα σούστερον. Ο κόηξαν τυπικέ κατηγορίε, μόνον σημείωσης εν το ιστορική. Έργον η κυρωθέν λόγ ο συνεπίουν εγγράφων. Θα ελείπει, ουλόγ θα κατέστρεφεν. Δημήτριος μείωσε την επιχείρησιν άτου εστόβμηση. Διετήρησε τος ο ούληθος άτουν υπίστευον. Πλήρωσε χρέη πριν του εκτοξεύσε κενάς προτάσεις. Βραδέως, ηλ, θόρυβος, ουπιφανίστη. Μίαν πρωίαν επανλέλθεν εστιν οικίαν τουν γονέων άουτου μέτε διαφόρων σχεδίων, μικροτέρων, ρεαλιστικοτέρων. Ταύτην την φοράν, έπεν. Μόνον κτίσο δύναμε υποστηρίξεν εύτο ενεχειριάζειν ο και στην εμά. Η Αριστίδης άτον, ήβλεψε επί πολλέν χρόνων. Όκε εδέν υπερβολικρήν φιλοδοξίαν, εδέν πειθαρχίαν. Θάλια εμιδίασε μετά του μείγματος τρυφερότητος και στερεότητος άλπου μόνον άχουσιν αρμητέρες απ. Περιερήμενον ηλιθινές. Μεταβολάς. Διαθήκη μήνεν ημετάβλητος. Όκι αθάεμενεν κληρονομία εξηρτημένη έξι περιφορές. Όκι εξακάματος. Έλα τι μετεβλήθη η νέφη νάγκης εγγράφου. Οι σχέσεις. Μηνάς ζούστερον. Η οικία πάλιν αισθάνετο εωρυχωρίαν. Όδικ τετραγωνικών μέτρων, ουλάδικ ισορροπίας. Παλαιά στρόμνο και τι υπήρχεν. Τε ιεργύριον ενεδηλωμένων, επευλημένων μετ διαφανίας, εσωοικογενειακών υποθεματικών. Οδύν κρυπτών. Οδύν τυποτιθέμενων. Μιαν χεσπέραν. Ενά! Ήλιος εισεπορεύετο δι της άατης θηρίδος αν θα πενάρχισεν. Δημήτριος εβοήθη τον πατέρα άτου επισκευάζειν θύραν της άλς. Οκ ελάλουν περί εμπορικών, ελάλουν περί καιρών. Και το πρώτον, η επιτυχία οκέ και νεντί γεψίτεν ο οικοδομημάτων, νεντί στερεότητη τεν θεμελίων. Η Αριστίδης. Ενόησεν τότε, τιτείτε ηλίθινον κτήμα οκ άστιν η ιδιοκτησία, έστιν η χαρακτέρ, εις υποφασίζει τι πιούσε μετατές. Και ένα, ο οικία ανέπνεεν, ένσιοπ όδε εις πάλινα, άουτεν εδέν, εσ εγγύησιν. Αφάταν ευδόν, εσ ουπερπάντοτε τεν, όκος. Τι θρι, θε, θρι, θε θρι, τι, θε, τι θρι, τι, δι θρι, θε θρι, θε θρι, in bar 2, καιραζί, εμανάς, αλά. Δημήτριος ενόμισεν τι γε ποστήριξης ουκίας, σνέ, μπισοδύναμος σφαλείας. Νόμισεν τι η επιτυχία δικαιολογέει προκαταμέλετα αποφάσεις, η επελάθετο γεν τι πλέον βαθύ. Ο δεδές ρυθμός σεντικαθίστ τίνε κεραιότητα. Κύριος,
Η Αριστίδης. Οκέ. Ενίκησε χρηματοοικονομικήν νέριν. Ενίκησε συνέπειαν. Οδέποτε ακράξεν, οδέποτε εταπείνωσεν, η πλός διετήρησε αερίων. Και ενίοτε το στερεότατον αέριον έστιν τσαφεστάτη πράξη σου γάπης, διότι το σώζειν ένεφε οθήνης δημιούργετ εξάρτησιν, λα το επιτρέπειν εντιμετωπίζειν συνεπίας. Δημιουργέτ άξισιν. Τίντρα, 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 ίστιν, εντε, τροπ. Ίστιν, εντε τροπ της αποκρινόμεθα τε η φαία περηφανία δεμέζεθε του διαυνεερίους. Πόλο πατέρες πιστεύουσι, τι το βοηθέν πάντοτε σημαίνει υπογράψε. Πόλο Ιουέ πιστεύουσι, τι επιτυχία σημαίνει υπόλοιτον εν εξαρτησίαν. Ολήθεια έστιν απλουστέρα και ενησυχητικοτέρα. Εμπιστοσύνη ο κληρονομέτε, τίμτε. Τέιφ, Δημήτριος υπόλεσε το υργονά του. Ο Οκά υπόλεσε την ζώμνα του. Πόλεσε φαντασίαν, ο κοδομήθεσαν λίαν ταχαίος και εν οικοδομών ούπο του μηδενός, είναι καλύψεν την γκέιφο, οδέποτε εμφανίζεται εν τος χρηματοοικονομικός λογαριασμός. Σεβασμός κεκτημένος, διότι η επιτυχία εν ευμπιζέν σαλεύει μετ του πρώτου ινέμου ισχύρου, ελά ήλα στερές χαρακτέρ αποστηρίζει κεν πεν λοπέσε. Νίοτε τε φτάνειν εστεν πάτον οκ και στείτε τέλος, στην τιμόνος τόπος άνθα αληθώς δυνάμεθα έρχεστε πάλιν, διότι εν τέλει ηλοκός οκ εστινκταμά, εστιν εινάκλασης του τι έσμεν τεοδέης μες βλέπει. Σωσο οχώ πάντες σε αντιμετωπίζομεν τάλαντα εν κινδύνε, ελ πάντες αντιμετωπίζομεν οποφάσεις, απά δοκιμάζουσι τον χαρακτέρα ημών. Και εν εκείνης το σκέρος, εν ακαλύπτομεν τι όληθος ο οικοδομωμέν. Ο μόνον διεμές, λα και δι το σώμες βλέπουσι και μανθάνουσι εν σιόπτ. Κάνα τη γε ιστορία σε επίησε σκέπτεστε, κοινώνησον αότεν μετά, τίνος εσ τιμ την ξιοπρέπειαν περτού εργύριον. Φες μη εν τος σχολείς, νομίζεις ότι άι φεριστίδης ο πραξετόρθον, σα θα πράξας διαφορετικός, και αν θέλεις πλοίο ιστορίας αφ σε ειναμιμνίσκουση, τι η ελφ ήλιθιν επιτυχία έρχεται εν διοκού. Εγγράφουν ειν και ενεργοποίησον το κοδονάκι, διότι τίνε μαθήματα οκ ερεξίζουσιν εργύριον, εξίζουσιν υπερηφανίαν. Όμεν,